οι πρόσφυγες από το Κατυρλί της Βυθινίας, με την εγκατάστασή τους στο χώρο που τους παραχωρήθηκε, στις πρώτες φροντίδες τους ήταν να δημιουργήσουν με τα πενιχρά μέσα που διέθεταν τότε ένα ναό για τις θρησκευτικές τους ανάγκες. Στήθηκε λοιπόν η παράγκα, έτσι την αποκαλούσαν, γιατί ήταν ξύλινο παράπηγμα με λαμαρινοσκεπή, προς την πλευρά που σήμερα βρίσκονται τα πανύψηλα πεύκα και διαμορφώθηκε σε ένα ίσκο στο νοτιοδυτικό τμήμα του οικοπαίδου του Ιερού Ναού. Ο ναΐσκος αυτός λειτουργούσε προς εξυπηρέτηση των θρησκευτικών αναγκών των προσφύγων και φιλοξενούσε τα ιερά κοιμήλια που έφεραν μαζί τους από την πατρίδα με πολλές θυσίες. Το 1933 εγκρίνεται η ίδρυση ενορίας από το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων. Η παραχώρηση του οικοπαίδου έγινε επίσημα από το Υπουργείο Κοινωνικής Πρόνοιας. Στο κτίσιμο του ενοριακού ναού εργάστηκαν οι κατηριλιώτες πρόσφυγες, είτε ως πρωτομάστορες και ξυλουργοί, είτε ως βοηθοί και εργάτες, είτε ως μεταφορείς υλικών από τη γύρω περιοχή. Σύμφωνα με προφορικές μαρτυρίες παλαιών ενοριτών, το χτίσιμο του ναού ξεκίνησε το 1935 και ολοκληρώθηκε την άνοιξη του 1937. 15 χρόνια μετά το 1922 και ανακατασκευάστηκε για πρώτη φορά το 1973 και τότε ξεκίνησε και η δενδροφύτευση του αυλόγυρου. Ο ναός αυτός είχε ευαδόν περίπου 150 τετραγωνικά μέτρα. Στον ενοριακό ναό σώθηκαν ορισμένες εικόνες, οι οποίες με βάση τα τεχνικά χαρακτηριστικά τους χρονολογούνται στο δεύτερο μισό του 19ου αιώνα. Όλες ανυπόγραφες, εκτός από την εικόνα της αναλήψεως του Χριστού. Οι εικόνες αυτές συντηρήθηκαν κατά τα έτη 2002 και 2003. Επίσης, σώθηκαν και κάποια ιερά κοιμήλια, 3 παλαιά Ευαγγέλια, ένα ασημένιο θυμιατό, ένα σταυρός ευλογίας, ένας ασημένιος δίσκος και ένας παλαιός επιτάφιος. Η πληθυσμιακή αύξηση της ενορίας μετά το 1967 οδήγησε σε επέκταση του Ιερού Ναού για την κάλυψη των θρησκευτικών αναγκών στο τέλος του 1973 με αρχές του 1974. Η επέκταση αυτή έλυσε προσωρινά τα προβλήματα των λατρευτικών αναγκών. Μάλιστα, ο μεγάλος σεισμός της Θεσσαλονίκης του 1978 δημιούργησε σοβαρές ζημιές στο ναό. Χαρακτηρίστηκε επισκευάσιμος και οι εργασίες αποκατάστασης έγιναν με ευθύνη και έξοδα του ναού. Με το πέρασμα των χρόνων, τα σημάδια της κακής στατικότητας του ναού γινόταν ολοένα και πιο έντονα, αλλά και λόγω της μικρής χωρητικότητας, ο αριθμός των ενοριτών ήταν πλέον μεγαλύτερος των 4.000, με αποτέλεσμα να αποφασιστεί η κατεδάφιση του παλαιού ναού και η ανέγερση του νέου Ιερού Ναού που υπάρχει σήμερα. Ο ρυθμός του νέου ναού είναι βυζαντινός, σταυροειδής πεντάτρουλος, με μεγάλο κεντρικό τρούλο και 4 μικρότερους τρούλους στις γωνίες. Στις 4 Ενδεκάτου 1994 έγινε η κατεδάφιση του παλαιού ναού.
Η θεμελίωση του νέου ναού έγινε στις 20 Μαΐου 1996 από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Νέας Κρίνης και Καλαμαριάς Κυρώ Προκόπιο, με ιδιαίτερη λαμπρότητα και μεγαλοπρέπεια. Τα θυρανίξια της κατακόμβης τελέστηκαν στις 21 Δεκεμβρίου 1996 από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Νέας Κρίνης και Καλαμαριάς Κυρώ Προκόπιο. Την ημέρα αυτή μεταφέρθηκαν με πομπή από το Ιερό Παρεκκλήσιο του Αγίου Αλεξάνδρου, που φιλοξένησε 6 περίπου χρόνια τις λειτουργικές ανάγκες της ενορίας, ιερές εικόνες, τα ιερά σκεύη, τα λάβαρα, τα εξαπτέρυγα, το Ιερό Ευαγγέλιο και ο Τίμιος Σταυρός, και τοποθετήθηκαν στην κατακόμβη του Ιερού Ναού. Στο νότιο κλίτος υπάρχει το Ιερό Παρεκκλήσιο του Οσίου Αυξεντίου του Εντοόρη. Ο γυναικονίτης είναι σχήματος π, στον οποίο υπάρχουν 2 παρεκκλήσια, του Οσίου Διονυσίου του Ενολύμπο στη δεξιά πτέρυγα και του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Αρτεμίου στην αριστερή πτέρυγα. Στο αριστερό κλίτος της κατακόμβης βρίσκεται το Ιερό Παρεκκλήσιο της Παναγίας Θεομάνας. Στο χώρο της κατακόμβης έως το 2001 τελούνταν οι ιερές ακολουθίες μέχρι να ολοκληρωθεί το επάνω μέρος του κυρίως ναού. Από τότε και μέχρι σήμερα λειτουργεί ως πνευματικό κέντρο για τις άλλες πνευματικές και κοινωνικές ανάγκες της ζωής της ενορίας μας. Μαθήματα και γιορτές κατηχητικών συνάξεων, ομιλίες, θεατρικές παραστάσεις, μνημόσυνα, μουσικές εκδηλώσεις κλπ. Στο αριστερό μέρος του Ιερού Βήματος υπάρχει ειδικά διαμορφωμένος χώρος, το σκευοφυλάκιο, όπου φυλάσσονται όλα τα ιερά σκεύη και άμφια του Ιερού Ναού. Τα θυρανίξια του κυρίως Ιερού Ναού έγιναν στις 24 Ιουνίου 2001 στο γενέσιο του Τιμίου Προδρόμου από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κυρώ Προκόπιο, με τη συμμετοχή του κλήρου, του λαού και των αρχών του Δήμου. Τα εγγένεια του Ιερού Ναού τελέστηκαν στις 24 Νοεμβρίου 2002 με μεγαλοπρέπεια από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κυρώ Προκόπιο, πλαισιουμένου από τον Μητροπολίτη Κασανδρίας Κυρώ Νικόδημο, με πλήθος κόσμου, τη συμμετοχή του κλήρου και επισήμων. Η εξωτερική επένδυση του ναού έγινε με φυσική πέτρα, ενώ σε πολλά σημεία της επένδυσης υπάρχουν βυζαντινά και ραμοπλαστικά, δηλαδή διάκοσμος. Ο περίβολος του Ιερού Ναού είναι όση πρασίνου με πεύκα πολλών ετών, τα οποία μαζί με άλλα που θα φυτευτούν στην πορεία θα γίνει τόπος ανάπαυσης των ενωριτών και ταυτόχρονα θα εξυπηρετεί λατρευτικές ανάγκες του ναού. Παραδείγματος χάρη την τελετή Αναστάσεως, λιτάνευση Ιεράς Εικόνος της πανηγύρης του ναού, εκπαιδευτικές δράσεις των μικρών μαθητών των κατηχητικών συνάξεων κλπ. Δραστηριότητες της ενορίας. Πνευματική ζωή. Ο ενοριακός ναός είναι το κέντρο των πιστών. Οι ιερές ακολουθίες γίνονται καθημερινά, όρθρος και εσπερινός, σύμφωνα με το πρόγραμμα της Ιεράς Μητροπόλεως. Κάθε μήνα τελείται το μυστήριο του Ιερού Ευχελαίου και τουλάχιστον μία αγρυπνία. Κάθε Τρίτη τελείται η Ιερά Παράκληση στον Άγιο Ιωάννη Πρόδρομο και ακολουθεί ομιλία με πνευματικό θέμα. Λειτουργούν κατηχητικές συνάξεις για παιδιά προσχολικής και σχολικής ηλικίας.
Προγραμματίζονται διάφορες εκδηλώσεις, εκδρομές και άλλες δραστηριότητες. Υπάρχει προγραμματισμός προσκυνηματικών εκδρομών με σκοπό την πνευματική ωφέλεια και την αναψυχή των ενοριτών. Πραγματοποιούνται κατά διαστήματα επισκέψεις σε ασθενείς και ανήμπορους ενορίτες μας. Φιλανθρωπικό έργο. Στην ενορία μας λειτουργεί κοινωνικό παντοπολείο από το 2021 με την επωνυμία Άγιος Ιωάννης ο Ελεήμων, όπου μηνιαία προσφέρονται σε 40 περίπου οικογένειες τρόφιμα, κρέας, λάδι και άλλα είδη πρώτης ανάγκης και οικονομική υποστήριξη καθ' όλη τη διάρκεια του έτους σε άπορους συνανθρώπους μας. Ενοριακές κοινωνικές δράσεις. Υπάρχουν κατηχητικές συνάξεις, κέντρο νεότητας, επιτραπέζια παιχνίδια, επιτραπέζια αντισφαίριση, χειροτεχνίες, κατασκευές και άλλα. Ενοριακή δανειστική βιβλιοθήκη, συγγράμματα ιστορικά, θεολογικά, κοινωνικά, λογοτεχνικά, πλήρεις συλλογές και άλλα. Αίθουσα πολλαπλών χρήσεων, πνευματικές ομιλίες, συναθρήσεις εκδηλώσεων, σκηνή θεατρικών μουσικών παραστάσεων, εορταστικών εκδηλώσεων, ψυχαγωγικών δράσεων, δεξιώσεων και άλλα. Κοινωνικό φροντιστήριο γερμανικής γλώσσας. Γυναικεία χοροδία νεοσύστατη, Άγιος Ιωάννης πρόδρομος Κατηλή, με χωράρχη τον πρωτοψάλτη του Ιερού Ναού μας, κύριο πρόδρομο Τσερβένη. Τελειώνοντας την παρουσίαση αυτή, δεν θα πρέπει να παραλείψουμε να μνημονεύσουμε τον αείμνηστο Μητροπολίτη Νέας Κρίνης και Καλαμαριάς Κυρώ Προκόπιο, τον αείμνηστο πατέρα Χρήστο Θεοδόρου, καθώς και τον αείμνηστο Δήμαρχο Καλαμαριάς Θρασίβουλο Λαζαρίδη για την προσφορά τους και τους αγώνες τους στη δημιουργία αυτού του υπέροχου Ιερού Ναού. Σήμερα συνεχίζουμε με τη βοήθεια του Τιμίου Προδρόμου των ευσεβών ενοριτών και όχι μόνο, τον εξοραϊσμό του Ιερού Ναού μας, την αγιογράφησή του, τα διάφορα έργα για να γίνει πιο λειτουργικός για τη συμμετοχή των πιστών στη Θεία Λατρεία. Φυσικά, πάντοτε με την ευλογία του Σεπτούπη Μενάρχη μας Κυρίου Ιουστίνου και την αμέριστη συμπαράσταση, καθοδήγηση και βοήθειά του. Και τον ευχαριστούμε θερμά γι' αυτό. Τέλος, να υπογραμμίσουμε τη σπουδαιότητα του εορτασμού των 50 χρόνων από την ίδρυση της Ιεράς Μητροπόλεως μας και να ευχαριστήσουμε θερμά τον σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, γιατί είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να γνωρίσουν τόσο οι ενορίτες μας όσο και οι άλλοι ενορίτες και γενικά οι πολίτες της Καλαμαριάς την ιστορία, τις δράσεις, την κοινωνική προσφορά αλλά και το έργο του κάθε Ιερού Ναού της Ιεράς Μητροπόλεως μας. Χρόνια πολλά και ευλογημένα.